Σταμάτα πια να σαμποτάρεις συνέχεια τον εαυτό σου. Δεν έχεις βαρεθεί τα ίδια και τα ίδια. Δεν έχεις βαρεθεί συνέχεια να έχεις κλειστά αυτά τα φτερά ή να σου τα κόβεις. Αυτά τα πλοία που κυκλοφορούν εκεί έξω, γιατί φτιάχτηκαν? Για να είναι στη στεριά ή να είναι στα λιμάνια, ή για να βγουν έξω και να ταξιδεύουν? Για ποιο λόγο συνεχώς σαμποτάρεις τη ζωή σου? Για πάμε λίγο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 3 από τους βασικούς λόγους που δημιουργείται αυτή η κατάσταση, αυτό το αυτοσαμποτάζ, και βέβαια στο 2ωρο εργαστήριο παύλα σεμινάριο που έρχεται σε 2 εβδομάδες από τώρα θα μπούμε σε πολύ μεγαλύτερα βάθη, όπου εκεί θα δούμε πάρα πολλούς λόγους, αν όχι όλους, όσους προλάβουμε, και εκεί επίσης θα γίνει και μια πολύ δυνατή συνάντηση με αυτόν τον προσωπικό σαμποτέρ για να δούμε τι θέλει αυτός, γιατί υπάρχει, γιατί μας τα κάνει συνέχεια άνω κάτω. Κάτι εξυπηρετεί και αυτός ή αυτή. Νούμερο 1 λοιπόν, αναβλητικότητα. Η αναβλητικότητα έχει πάρα πολλούς λόγους από πίσω. Δηλαδή ακριβώς όπως ψάχνουμε να βρούμε το α και προσπαθούμε να το ανοίξουμε για να το εξερευνήσουμε, ανοίγοντάς το βλέπουμε ότι έχει κι άλλα παρακλάδια, κι άλλα. Ο μόνος τρόπος λοιπόν να το δουλέψουμε αυτό είναι η αυτογνωσία. Το αυτοσαμποτάζ συνδέεται πάρα πολύ με την αναβλητικότητα και ένας λοιπόν από τους λόγους που δημιουργεί το συγκεκριμένο είναι ο φόβος της αποτυχίας. Σε κανέναν, σε καμία δεν αρέσει να αποτυγχάνει. Ειδικά εάν δεν φοράει προγράμματα αναπλαισίωσης που απλά να λένε ότι ξέρεις κάτι, δεν απέτυχα, αλλά πέτυχα στο να πάρω ένα μάθημα και να γίνω καλύτερος και καλύτερη, τότε η αποτυχία δεν αρέσει σε κανέναν, γιατί οδηγεί στο δεν αξίζω, στο δεν μπορώ, στο δεν θα τα καταφέρω, και πολλές φορές επιβεβαιώνει αυτά τα προγράμματα εάν ακόμα υπάρχουν από τις παλιές ηλικίες ή από παλιά βιώματα. Νούμερο 2. Είναι αυτή η ζώνη ασφάλειας. Όπως έχουμε πει, αυτός ο εγκέφαλος, ειδικά ο ερπετικός, το προβλεπτικό μηχάνημα θέλει να μας κρατάει ασφαλείς. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει αυτή η ζώνη ασφάλειας, όπου μέσα εκεί γνωρίζει τι γίνεται ή τουλάχιστον έτσι νομίζει. Όταν λοιπόν εσύ βάζεις ένα στόχο, όταν εσύ θέλεις να κάνεις μία νέα σχέση η οποία είναι καλύτερη από όλες τις άλλες, ακόμα και αυτό, ακόμα και η οικονομική αυθονία είναι κάτι καινούριο. Είναι κάτι έξω από τη ζώνη ασφάλειας. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι το εσωτερικό σύστημα θα προσλάβει αυτό το μισθοφόρο, αυτό τον εσωτερικό σαμποτέρ, για να δημιουργήσει όλες τις συνθήκες, όλες τις σκέψεις στο νου σου, τα πάντα για να μπορέσεις να αποτύχεις. Και αποτυγχάνοντας όλα αυτά τα νέα τα οποία προσπαθείς να κάνεις, εκείνος ή εκείνη πετυχαίνουν. Επιβεβαιώνεται λοιπόν η προσωπική σου ιστορία. Αυτό το έχεις σκεφτεί ποτέ? Και νούμερο 3, η χαμηλή αυτοπεποίθηση και χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ό,τι και να σκεφτώ, όποια ευκαιρία και να μου παρουσιαστεί, ό,τι και να μου προτείνει ο περίγυρος, οι φίλοι μου, κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο, κάτι το οποίο θα μας πάει πιο μπροστά, ο προσωπικός σαμποτέρ θα βγει και θα αναλάβει δράση. Και θα έρθει και θα σου ψιθυρίσει στο αυτί: δεν αξίζεις, δεν είσαι αρκετός, δεν είσαι αρκετή, δεν θα τα καταφέρεις, έχεις αποτύχει τόσες φορές στο παρελθόν. Άρα, τι σε κάνει να πιστεύεις ότι θα πετύχεις τώρα? Καλά είμαστε εδώ πέρα, δεν είμαστε για παραπάνω. Και όλα αυτά αρχίζουν και ξυπνάνε όλα τα προγράμματα με τα οποία έχουμε γαλουχηθεί από παλαιότερες ηλικίες, με αποτέλεσμα κυριολεκτικά να μας καθυλώνουν σε αυτό το εδώ και τώρα, αλλά όχι το εδώ και τώρα που θέλουμε, το εδώ και τώρα το ως έχει. Και αν είναι ένα καλό εδώ και τώρα, να πεις εντάξει, είμαι ικανοποιημένος, είμαι ικανοποιημένη, καλά είμαι και εδώ. Εάν όμως είτε δεν είναι ωραίο, δεν περνάς καλά σε αυτό το εδώ και τώρα, είτε θέλεις να επεκτείνεις και να εξελίξεις και να κάνεις ακόμα πιο μεγάλο και όμορφο αυτό το εδώ και τώρα σου, τότε θα πρέπει να δουλέψουμε, θα πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένες διεργασίες για να μπορέσουμε να σπάσουμε όλα αυτά τα δεσμά και όλους αυτούς τους αυτοματισμούς. Η λύση λοιπόν είναι μονόδρομος. Αυτογνωσία, αυτοβελτίωση, προσωπική ανάπτυξη. Αυτά ακριβώς κάνουμε για να μπορέσουμε να εξελίξουμε τη ζωή μας σε όλα τα επίπεδα. Σε αυτόν τον τροχό της ζωής που είχαμε δει σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο, να μπορέσουμε να γεμίσουμε όλα αυτά τα σημεία. Να τα μεγαλώσουμε, να τα επεκτείνουμε, αλλά και να τα μεγαλώσουμε και σε ειδικό βάρος. Σε ποιότητα δηλαδή, σε βάθος, σε εύρος. Αυτό ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. 3 τρόποι λοιπόν που μπορείς τώρα και άμεσα να εφαρμόσεις για να κάνεις αυτά τα πρώτα σου βήματα. Νούμερο 1. Άσκηση ευγνωμοσύνης. Όσο και να σνομπάρεις αυτή την άσκηση, όταν πρόκειται να σου έρθει μια καινούργια ευκαιρία ή σκεφτείς μια νέα ιδέα, ξεκίνα από εκεί. Πάρε αυτό το χαρτί, πάρε αυτό το τετράδιο και γράψε οτιδήποτε για το οποίο μπορείς να είσαι ευγνώμων. Για παράδειγμα, το ότι είσαι εδώ και βλέπεις αυτό το βίντεο.
το ότι έχεις ρεύμα στο σπίτι σου για να μπορείς να δεις αυτό το βίντεο, το ότι έχεις νερό, έχεις μια σκεπή πάνω από το κεφάλι σου, έχεις 5 φίλους, εργάζεσαι ή δεν εργάζεσαι, αλλά έχεις βιβλία στο σπίτι σου για να διαβάσεις, έχεις τα πόδια σου, έχεις τα χέρια σου, αναπνέεις. Έχεις ένα αυτοκίνητο, έχεις ένα ποδήλατο, έχεις ένα στυλό, μαρκαδόρους, ποτήρια, πιάτα, φαγητό, τους γονείς σου, τους θείους σου, τα ξαδέρφια σου, τους συναδέλφους σου, ένα χόμπι. Οτιδήποτε έχεις και δεν έχεις, οτιδήποτε υπάρχει και δεν υπάρχει γύρω σου, κάτσε και κατέγραψέ το με πλήρη ευγνωμοσύνη. Όταν λοιπόν γεμίσεις 2 σελίδες και τις βλέπεις έτσι και προσπαθείς πραγματικά να νιώσεις ευγνώμων, γιατί τα έχουμε πει έτσι. Ό,τι δεν εκτιμάς, η ζωή στο παίρνει πίσω. Δεν μιλάμε τώρα για θανάτους και τέτοια. Αυτό είναι μια άλλη κατηγορία. Μην μπερδευόμαστε, αυτά δεν θα τα ακουμπήσουμε καθόλου. Αλλά γενικότερα, όταν ας πούμε δεν εκτιμάς την υγεία σου και δεν είσαι ευγνώμων γι' αυτό και δεν τη φροντίζεις, θα στην πάρει. Κάποια στιγμή κάτι θα πάθεις. Όταν δεν εκτιμάς τη σχέση σου και την παίρνεις για δεδομένη και δεν κάνεις τίποτα γι' αυτό, κάποια στιγμή θα τη χάσεις. Άρα λοιπόν η ευγνωμοσύνη είναι ένα τεράστιο κλειδί για να μπορέσω να πυροδοτήσω αυτά τα θετικά συναισθήματα τα οποία είναι αληθινά, έρχονται από μέσα μου και να μπορέσω σιγά σιγά να κάνω τα πρώτα μου βήματα. Τουλάχιστον στο ενεργειακό επίπεδο και στο συναισθηματικό. Άσκηση νούμερο 2. Γιόρτασε τις μικρές νίκες. Οτιδήποτε καταφέρνεις, μικρά στοχάκια, μικρά βήματα, γιόρταζέ τα. Μην τα παίρνεις δεδομένα, μην σαμποτάρεις και εκεί τον εαυτό σου ότι εντάξει, δεν ήταν και τόσο σημαντικό αυτό που έκανα ή οποιοδήποτε θα μπορούσε να το κάνει. Όχι, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί που δεν έχουν ούτε τις γνώσεις, ούτε τα χέρια, ούτε τα πόδια, ούτε τις δυνατότητες να πετύχουν αυτό το οποίο θέλεις να πετύχεις, όσο μικρό και αν σου φαίνεται. Μην παίρνεις τίποτα σαν δεδομένο. Είπαμε, μόνο το ότι αναπνέεις είναι η μεγαλύτερη ευλογία και ότι είσαι εδώ. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα εκφράσεις ευγνωμοσύνη και θα γιορτάσεις και θα πεις μπράβο στην κάθε μικρή νίκη ή σε κάθε μεγάλη νίκη που θα κάνεις. Για παράδειγμα, αν δεν αισθάνεσαι καλά, σηκώθηκα, κατάφερα και πήγα στο γυμναστήριο. Μπορεί να μην έκανα την σούπερ προπόνηση, αλλά πήγα. Ότι ξέρεις κάτι, σήμερα δεν έφαγα πατατάκια και πίτσες, αλλά κάθισα και έφτιαξα μία σαλάτα, για παράδειγμα. Ότι ξέρεις κάτι, αυτά που ανέβαλα να κάνω στην εργασία μου, τελικά κάποια από αυτά τα προχώρησα. Δεν έχει σημασία, οτιδήποτε. Απλά πρέπει να είμαστε συνειδητοί σε αυτό το οτιδήποτε και να πούμε μπράβο, ξέρεις κάτι, έκανα αυτή τη μικρή νίκη. Γιατί όπως έχουμε πει, από τα μικρά πάμε στα μεγάλα. Όπως πάνω έτσι και κάτω. Και αντίστροφα. Εάν δεν ρίξεις αυτό το φως πάνω σε αυτό τον σαμποτέρ ή την σαμποτέρ, εάν δεν ρίξεις αυτό το φως μέσα σου, δεν πάρεις τη συνείδηση και την εστία σου για να ψάξεις βαθιά για τα αίτια της ύπαρξης αυτού του αυτοσαμποτάζ, τότε δεν θα μπορέσεις να δεις για ποιο λόγο συμβαίνουν όλα αυτά, να πας να βρεις τη ρίζα όλων αυτών των ζητημάτων που δημιουργούν και θρέφουν αυτό το αυτοσαμποτάζ, ώστε να μπορέσεις μία μέρα, αφού το κατανοήσεις, αφού το αποδεχθείς και το αγκαλιάσεις, σιγά σιγά να αρχίσεις να το απελευθερώνεις και αυτό, γιατί όχι και με το πονοπόνο από ένα προηγούμενο βίντεο που έχουμε φτιάξει, να πάει και αυτό στην ευχή του Θεού και της Παναγίας, γιατί σίγουρα και αυτό κάτι εξυπηρετεί. Δεν υπάρχει τίποτα στην ύπαρξη το οποίο δεν σε εξυπηρετεί. Είτε σου αρέσει είτε όχι, είτε το καταλαβαίνεις είτε όχι, δεν υπάρχει τίποτα στην ύπαρξη το οποίο να μην εξυπηρετεί κάποιο σκοπό για εσένα, τον οποίο πάρα πολλές φορές δεν τον βλέπεις. Ωραία, εντάξει, γιατί καλό και το φως, αλλά στραβωθήκαμε. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλοί λόγοι που δημιουργείται αυτός ο εσωτερικός αυτοσαμποτέρ. Αυτό που θέλεις είναι να υιοθετήσεις αυτό το mindset, αυτόν τον τρόπο σκέψης, αυτόν τον τρόπο λειτουργίας. Και έτσι και φορέσεις αυτό το πρόγραμμα σιγά σιγά θα ισχύει σε όλα, και στα μικρά και στα μεγάλα, παντού. Και τέλος, νούμερο 3. Δημιούργησε με τη φαντασία σου. Αξιοποίησε αυτό εδώ που έχεις με διαφορετικούς τρόπους. Για παράδειγμα, θέλεις να πετύχεις κάτι. Κάτι άλλο σε κρατάει πίσω αυτός ο σαμποτέρ. Κλείσε τα μάτια σου και ξεκίνα ένα μικρό διαλογισμό με τη φαντασία σου και πήγαινε εκεί που θέλεις, σε αυτό το αποτέλεσμα, και δες πώς θα είναι. Θέλεις για παράδειγμα να φτιάξεις ένα κήπο. Οραματίσου πώς είναι να είσαι εκεί. Να το φτιάχνεις, να πιάνεις το χώμα, να πιάνεις τα φυτά, να μυρίζεις τις οσμές, τις ευωδίες, να ακούς τα πουλάκια, να βλέπεις τον μάστορα δίπλα και να τον χαιρετάς και να του λες: ξέρεις κάτι, μην το κάνεις έτσι, κάντο αλλιώς. Ζήστο αυτό το πράγμα. Πήγαινε και ζήστο για λίγα λεπτά. Θέλεις την ιδανική σου σχέση. Οραματίσου, φαντάσου ότι ξέρεις κάτι, αυτή η γυναίκα ή αυτός ο άντρας δεν θα με απορρίψει, που φοβάσαι να πας γιατί είναι έξω από τη ζώνη ασφάλειά σου, ή τον βλέπεις, την βλέπεις στο δρόμο, στο φούρνο, οπουδήποτε και ντρέπεσαι ή κολλάς γιατί νιώθεις ότι θα φας απόρριψη. Τρέξε το σενάριο στο μυαλό σου και πες ότι ξέρεις κάτι, αυτό το σενάριο της αποτυχίας το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Τέλεια, πάμε να δούμε και κάτι άλλο. Και φαντάσου λοιπόν
διάφορες άλλες αντιδράσεις, διάφορες άλλες εκδοχές της πραγματικότητας. Και βρες αυτές που σου αρέσουν περισσότερο, αφού έχεις προετοιμαστεί για τα αρνητικά, δηλαδή τα ξέρεις, δεν είναι κάτι καινούριο. Προσπάθησε να ζήσεις μέσα σου και κάτι ωραίο, κάτι διαφορετικό. Πώς θα είναι να σου χαμογελάει αυτός ο άνθρωπος? Πώς θα είναι να σε ακουμπάει λίγο και να δείχνει έτσι μια παραπάνω ζεστασιά? Πώς θα είναι π.χ. να σου δώσει το τηλέφωνο? Πώς θα είναι να βγείτε σε ένα ωραίο δείπνο? Μπες λίγο σε αυτή τη διαδικασία και πάρε την ενέργεια από αυτό το φανταστικό σενάριο, φέρτη εδώ και προχώρα. Δεν χρειάζεται ούτε ουσίες, ούτε αλκοόλ, ούτε βαθιές ανάσες. Κάνε ακριβώς αυτή την άσκηση. Και να σου πω και μια προσωπική ιστορία. Παλαιότερα, εγώ είχα έναν τεράστιο σαμποτέρ μέσα που μου έκανε παρέα. Δηλαδή, αυτό το δεν είμαι αρκετός και δεν θα τα καταφέρω ήταν το βασικό που επικρατούσε την καθημερινότητα. Και αυτό από πού προερχόταν? Προερχόταν από κάποια συγκεκριμένα τραύματα, από κάποια συγκεκριμένα βιώματα, τα οποία είχαν πάει και είχαν εγκαταστήσει τέτοια προγράμματα, τέτοια συστήματα που λέγανε ότι ξέρεις κάτι, δεν υπάρχει περίπτωση να τα καταφέρεις. Αφού έχεις όλο το παρελθόν να σου αποδεικνύει ότι δεν μπορείς αυτό, δεν έχεις καταφέρει αυτό και έχεις αποτύχει και εκεί. Ωραία, τι θα αλλάξει το αύριο, στο τώρα? Κάτσε εκεί που είσαι. Οπότε κάθε φορά που πήγαινε να γίνει μια υπέρβαση, εδώ υπήρχε ένα σφίξιμο. Γιατί υπάρχει εδώ το σφίξιμο, το τρίτο κέντρο της δύναμης, το ηλιακό πλέγμα. Σφίγγει αυτό, συρρυκνώνεται. Όταν δεν έχεις δύναμη, νιώθεις εδώ ένα σφίξιμο και αντίστοιχα, όταν είσαι στα φόρτα σου και νιώθεις πολύ δυνατός και δυνατή, τι κάνεις? Ανοιχτοσιά, ανοίγει το στήθος, δυναμώνει πάρα πολύ το τρίτο τσάκρα, το κέντρο και είσαι έτοιμος και έτοιμη να πας και να κάνεις πράξη αυτά τα οποία θέλεις, αυτά τα οποία έχεις προγραμματίσει. Στάσεις του σώματος. Τα έχουμε πει σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο που μας τα έχει διδάξει πάρα πολύ ωραία ο Τόνι Ρόμπινς. Πώς το κατάφερα λοιπόν? Μικρές νίκες, βήμα-βήμα. Count your blessings, μέτρα τις ευλογίες σου, την άσκηση ευγνωμοσύνης. Αυτό προέρχεται από πανεπιστημιακές σπουδές πάνω στη θετική ψυχολογία. Τι τόσο απλή άσκηση. Και μετά σιγά σιγά αυτή η εσωτερική ταινία τη ζωή σου, αυτό το έργο, αρχίζει και γράφει νέα δεδομένα. Και όσο γράφεις νέα δεδομένα τα οποία φέρνουμε από τη φαντασία μας στο εδώ και τώρα και τα ενσωματώνουμε, αλλά και βέβαια από την πράξη και από αυτά που ζούμε, κάνουμε κάτι διαφορετικό και ενσωματώνουμε αυτά τα νέα δεδομένα. Σιγά σιγά θα δεις πως όλα αλλάζουν. Εύχομαι να βρήκες χρήσιμο λοιπόν το συγκεκριμένο. Κάτω λοιπόν στο πρώτο σχόλιο υπάρχει το τεστ προσωπικότητας, πόσο πολύ αυτοσαμποτάρεις τον εαυτό σου. Εάν θέλεις, κάντο. Έχει πολύ ενδιαφέρον και αν θέλεις γράψε από κάτω στα σχόλια εσένα τι σου βγήκε. Επίσης να θυμίσω ότι σε 2 εβδομάδες από τώρα έχουμε το 2ωρο εργαστήριο Παύλα Σεμινάριο, όπου εκεί θα μπούμε σε πολύ μεγαλύτερα βάθη και θα δούμε αναλυτικά τι γίνεται με αυτό το αυτοσαμποτάζ και είναι σε super early bird για 1-2 μέρες ακόμα. Εσύ λοιπόν πόσο πολύ σαμποτάρεις τη ζωή σου? Γράψε μου στα σχόλια.